Καλημέρα Νικόλα. Καλημέρα. Έτοιμοι είμαστε. Λοιπόν, ναι, πάμε να δολώσουμε πρώτα τα heavy casting καλάμια. Εδώ έχουμε ζωντανή φυτιά. Κάτσε να ετοιμάσω πριν πιάσω το νερό, να ετοιμάσω το σκαφάκι. Θα βάλουμε την μπαταρία. Εδώ συνδέουμε την μπαταρία. Άστο, δεν πήγε, καλά ήταν, δεν υπήρχε πρόβλημα. Άστο. Και έχεις πέσει πάνω στα αγκίστρια τώρα, άστο, για λίγη ώρα δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, ωραία, βάζουμε την μπαταρία μας. Ανοίξουμε το εδώ, θα κάνουμε τη σύνδεση τώρα. Μας έδειξε ότι πήρε μπροστά το καραβάκι. Πάμε τώρα να δολώσουμε τη σουπιά. Γνωρίζεις πως γίνεται, έτσι? Θα σου δείξω, ναι, γνωρίζω, ναι. Ολοζώντανη σουπιά. Πρώτο αγκίστρι πάει στο κεφάλι ανάμεσα από τα μάτια. Ανάποδα. Δεύτερο αγκίστρι πάει στο πλάι δίπλα από το μάτι, εδώ. Και το τρίτο, το σειρώμενο, θα το βάλουμε πίσω τρυπώντας το κόκαλο. Το βάλουμε εδώ στο σκληρό μέρος. Να ακούσουμε κρακ το κόκαλο. Ωραία. Η σουπιά είναι έτοιμη, τη ξύνουμε λίγο απάνω για να φαίνεται άσπρο. Να τη κοίτα. Ολοζώντανη, με δάγκωσε κιόλας. Ολοζώντανη. Λοιπόν, και είναι έτοιμο. Τώρα Φέρε και το πούλτο λίγο κάτω. Νέα τεχνική αυτή, έτσι? νέα Την περασμένη εβδομάδα δεν την είχαμε. έπεσε το μπούλτοκ εδώ Ναι. για να κρατάει τη σουπιά λίγο ψηλά από το Ποιος έδαφος, μας το έμαθε αυτό? να μην μας κρύβεται. Ο Νίκος ο Καϊάμας. Όχι, ο κύριος Ο Ζαβράς. κύριος Ζαβρά. Ο κύριος Ζαβράς μας το έμαθε αυτό. Λοιπόν, και το καλάμι είναι έτοιμο. Για να φύγει. Λοιπόν, Έλα, καμία το βίντεο θα το σταματήσω τώρα για... να ρίξουμε μέσα το δόλωμα. Εντάξει, τα λέμε σε λίγο. Θέλουμε απόχη. 100%. Το ψάρι είναι πάρα πολύ δυνατό. Με πάει βόλτα προς τα αριστερά. Το φέραμε. Το φέραμε. Αυτό είναι. Να περάσω πάνω από το καλάμι. Παίρνα από όπου θέλεις. Το βλέπουμε κάπου. Θα το δούμε τώρα. Καλά, είναι και πολύ μακριά τώρα. Τι είναι, στην αγρίδα. Στην αγρίδα είναι, να τη. Όχι, είναι χριστόψαρο. Είναι χριστόψαρο. Πολύ δυνατό. Το πρώτο χριστόψαρο που βγάζουμε λοιπόν. Μπράβο Αγγελή. Έλα, κράτα λίγο εσύ για να κάνω εγώ πως τα βγάζω.
Στη σουπιά, που άλλο. Πολύ ωραία. Δυνατό ψάρι. Βέβαια είναι δυνατό ψάρι. Και το έφαγε πολύ καλά, το βλέπεις. Ναι, στο πρώτο, στο πρώτο. Ή στο σειρώμενο. Όχι στο σειρώμενο. Το σειρώμενο είναι πίσω. Να το. Αυτό είναι. Μπράβο ρε Νικόλα, ωραίο. Εντάξει. Ωραίο, ωραίο. Εντάξει είμαστε. Είμαστε τέλεια, ναι. Εντάξει είμαστε.